Κάτσε να πάρω τηλεφωνάκι. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα. Νομίζω έχεις δίκιο, Μαχινάκη. Παρακαλώ. Έλα ρε Ζουλού. Τι κάνεις? Στη δουλειά είμαι. Πάρε όλους τους άλλους. Τώρα! Ναι, και να πάνω στο ρόκαστρο. Πάλι εγώ θα χρειαστώ. Ναι. Ναι, δεν κάνω πλάκα. Τώρα γρήγορα πάνω όλοι όμως. Ναι, σε 10 λεπτά είσαι πάνω. Καλά, κλείσε, τους παίρνω. Έγινε. Αμέ, μπάει. Let's have a game with happy and sad music. When you hear the happy music, play your rhythm sticks or clap, just as you did before, like this. Ούτε ρε μάγκες. Άντε ρε, μισή ώρα είμαστε εδώ, 12. Καλώς τους. Τι να κάνουμε, δεν έχουμε δουλειές, τι να κάνουμε. Και εμείς έχουμε δουλειές. Εντάξει ρε παιδί. Μακρύ να μιλάς. Πες το εσύ. Εγώ δεν μπορώ να πω, εγώ δεν μπορώ. Άντε, ας πω. Κάποιος να μιλήσει. Λοιπόν παιδιά, τα ψέματα τελειώσαν. Τέλος. Το αποφασίσαμε οριστικά και μετάκλητα παντρευόμαστε. Τέλος. Να ζήσει! Μπράβο, παιδιά. Κάντε κάτι τώρα.
Μετά από 7 χρόνια που σας ξέρω, πήρατε πολύ γρήγορα την απόφαση. Θέλει άλλα 7 χρόνια. Πλάκα κάνω. Να ζήσετε και καλούς απογόνους. Λοιπόν, να ζήσετε, καλούς απογόνους, Γιώργο να προσέχεις την Νούλα και Νούλα να αφήνεις τον Γιώργο να βγαίνει τα βράδια έξω. Η αλήθεια είναι πως το περίμενα πώς και πώς, γιατί θέλω επιτέλους να γίνω θεία. Οι ευχές μου είναι δεδομένες, να ζήσετε και να είστε πάντα αγαπημένοι όπως είστε. Γιώργη, σε ξέρω μόνο 5 χρόνια, δεθήκαμε πολύ φιλαράκι. Μπράβο με τη Μακρύνα, τα βρήκατε, ταιριάξατε. Σας εύχομαι καλούς απογόνους, να ζήσετε με υγεία πάνω απ' όλα. Αυτά από μένα, τα λέμε. Τσάου. Σας εύχομαι να ζήσετε, να κάνετε πολλά παιδάκια που να μην μοιάζουν τον Γιώργο, να μην ξαναμαλώσετε ποτέ για τον Άρη και τον ΠΑΟΚ και αυτά. Α, Νούλα, έχεις και γίνει κορμάρα. Πες τώρα, να ζήσετε. Να ζήσετε! Φιλάκια! Στο τελικό του Big Brother βλέπω Βάγια και Χρήστο, αλλά θα ήθελα να πάει ο Γιώργος και η Νούλα γιατί είναι ταιριαστό ζευγάρι. Να σου πω την αλήθεια, νομίζω ότι θα παντρευτούν κιόλας. Και αν παντρευτούν, εύχομαι από τώρα να ζήσουν πολλούς απογόνους, αλλά ο πρώτος να είναι ο Κωστάκης, ο Παρασκευαΐτης. Α, και Γιώργο, μάθε να παίζεις προ. Είμαι πανευτυχής με την απόφαση των παιδιών. Τι να πω, καλούς απογόνους, να είναι γεροί, πάντα μαζί. Αυτά, στα δικά μας. Άντε, γεια! Λοιπόν, παιδιά, τα παιδιά δεν τα ξέρω. Απλά είδα τις κάμερες και τα φώτα και μ' άρεσε. Αλλά τους είδα, είναι ταιριαστό ζευγάρι. Να ζήσουνε βίον ανθόσπαρτο και στα δικά μας. Και εμείς με τη σειρά μας θα δώσουμε τις ευχές μας στα παιδιά. Με λίγο διαφορετικό τρόπο, θα πούμε 2 μαντινάδες. Πες εσύ. Γαμπρέ την ύφη να αγαπάς, κορώνα να την έχεις και σαν τα μάτια σου τα δυο πάντα να την προσέχεις. Δίνω ευχές, πολλές ευχές και με χαρά περίσσια, του χρόνου σαν και σήμερα, να είναι και στα βαφτίσια. Σας ευχόμαστε όλες οι μέρες σας να είναι τόσο ευτυχισμένες όσο σήμερα. Γεια! Staring out the window, waiting for life to stop. Cause everything I've been through never seems to let up. Someone asked me why I feel like I feel. Take pill after pill. I wish I could chill, politic and play the game. I don't know the fake from the real, the weight of the steel from the things that I kill when I sign my life away. Let's be